φτάσαμε στο ξενοδοχείο Άκουα Μάρε στη Νέα Καλλικράτεια. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας! Είστε έτοιμοι? Πού πάμε? Αχ, θάλασσά μου σκοτεινή. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Έχουμε ξυπνήσει από τις 6 ώρα. Στο δρόμο ήμασταν από τις 7 και τώρα έχουμε φτάσει. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο και φάγαμε ήδη πρωινό. Έχουμε φτάσει στην Καλλικράτεια και θα πάμε τώρα στα Μικονιάτικα στην παραλία. Τι έπαθες? Τι, λερώθηκες? Πάνε βούτα τα μέσα στο νεράκι να ξεπληθούν. Γράφουμε, είμαστε στον αέρα, είμαστε στη Νέα Καλλικράτεια Χαλκιδικής και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την πρώτη μας βουτιά. Είμαστε έτοιμοι? Ναι. Ποιος? Δεν κρυώνεις? Είναι πάρα πολύ κρύο το νερό. Τρως τζατζίκι? Σ' αρέσει? Πώς κάνουμε όταν μας αρέσει? Για κάνε. Μπράβο. Λοιπόν, η ώρα είναι 8 η ώρα και ο Τζόρτζ θέλει να μπει απεγνωσμένα. Εγώ βλέπω ότι έχει παγώσει. Κολώνει. Αφού έχει κρύο. Η Δανάη δεν θέλει να μπει με τίποτα. Πέρα απέναντι είναι ο Πλαταμόνας, είναι οι Πόροι. Τώρα δηλαδή αυτό το καράβι που το βλέπουμε εμείς το βλέπουμε και στο σπορ. Αλήθεια. Είναι εκεί απέναντι. Πιο κάτω εδώ είναι το πρώτο πόδι της Χαλκιδικής. Εδώ σε ποιο πόδι είμαστε? Σε ποιο πόδι είμαστε εδώ? Σε κανένα πόδι, εδώ είμαστε στη μέση. Γεια σας, η ώρα είναι 9 και 5 και τώρα έχουμε έρθει στο ξενοδοχείο, κάναμε μπάνιο, ετοίμασα τα μωρά όλα καλά, τώρα θα στεγνώσω εγώ λίγο τα μαλλιά μου και θα πάμε στην Καλλικράτεια εδώ στην πλατεία, να πάμε να φάμε κάτι. Είχαμε πάει θάλασσα πιο πριν, κατά τις 8 η ώρα, γιατί ήρθαμε στο ξενοδοχείο κατά τις 4 από το μεσημεριανό μας το φαΐ και κοιμηθήκαμε ως τις 7. Οπότε τώρα θα πάμε να φάμε πάλι. Είχε κρύο πριν στην παραλία, οπότε δεν βούτυξαν τα μωρά ούτε εμείς.
Σήμερα είναι 4 Ιουνίου, Τρίτη, όχι Δευτέρα, Τρίτη. Γυρίσαμε χθες το βράδυ από Θεσσαλονίκη και Καλλικράτεια. Γυρίσαμε αρκετά αργά όμως, γυρίσαμε γύρω στις 1 παρά, οπότε πέσαμε κατευθείαν για ύπνο. Ξυπνήσαμε κανονικά για το σχολείο σήμερα, τα παιδάκια φύγανε. Εγώ τώρα θα πάω λίγο γυμναστήριο, έχω τελειώσει το μισό το edit από το πρώτο μέρος του βίντεο. Ο άντρας μου είναι στη δουλειά και γενικά περάσαμε, μπορώ να πω, αρκετά καλά. Το μωρό ήταν αρκετά ήσυχα, το ξενοδοχείο που μείναμε ήταν πάρα πολύ καλό, το πρωινό. Το ταξίδι μας ήταν πάρα πολύ γρήγορο και άμεσο, γιατί εντάξει, από Κοζάνη μέχρι τη Θεσσαλονίκη, που το κάνουμε και αρκετά συχνά, είναι πανεύκολο, και μέχρι την Καλλικράτεια, επειδή ήταν και πολύ νωρίς, δεν είχε καθόλου κίνηση. Το vlog λοιπόν τελειώνει κάπου εδώ. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν γενικά λίγο σύντομα και τα βιντεάκια που τραβούσα, γιατί και δεν ξέραμε τι να πούμε. Είναι οι πρώτες άβολες στιγμές ενός vlog. Και γενικά δεν έγινε και κάτι, γιατί ήμασταν γενικά πολύ ήσυχα, περάσαμε έτσι πολύ ήρεμα. Όπως είδατε κιόλας, ειδικά στην Καλλικράτεια στο ξενοδοχείο, κοιμόμασταν πόσες ώρες, όλο το μεσημέρι και το απόγευμα, οπότε είχαμε χάσει τη μισή μέρα. Και μετά απλά ασχολιόμασταν με τα μωρά, γιατί έπρεπε και αυτά κάπως λίγο να ξεβαρεθούν. Αλλά κατά τα άλλα ήταν πολύ ωραία. Στη Θεσσαλονίκη κουραστήκαμε λίγο παραπάνω, γιατί γι' αυτό το λόγο είχαμε πάει κυρίως. Είχαμε ένα ραντεβού εγώ και ένα άντρας μου στο γιατρό και λίγο ταλαιπωρηθήκαμε. Μετά πήγαμε στο Κόσμος για ψώνια, φάγαμε λίγο ένα γλυκό, κάναμε βόλτα στην παραλία και μετά φύγαμε. Ξεκινήσαμε για πίσω, όπου και φτάσαμε πάρα πολύ αργά, όπως είπα, οπότε ήμασταν πτώματα. Εγώ τώρα το πρωί ξύπνησα, έβαλα ένα πλυντήριο και έτοιμασα τα παιδιά για το σχολείο. Το άπλωσα κιόλας, οπότε τώρα θα πάω γυμναστήριο και μετά θα ξεκινήσει η απλή καθημερινή εβδομαδούλα, η οποία βγαίνει με το ζόρι, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Οπότε ελπίζω να σας άρεσε το vlogάκι. Θα το πούμε σύντομα σε ένα άλλο βίντεο. Μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα σχόλιο, να κάνετε like, να πατήσετε το καμπανάκι άμα θέλετε, να κάνετε έγγραφη στο κανάλι μου, και θα το πούμε σύντομα σε ένα άλλο βίντεο. Φιλάκια πολλά!